ξεκινήσω ανάποδα τις ερωτήσεις μου και θα σας κάνω μια ερώτηση. Θα συνεχίσει η ομάδα στο πρωτάθλημα? Ο πρόεδρος είναι λίγα μέτρα πιο πέρα. Ρωτήστε τον πρόεδρο σας πει. Δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι. Μπορείτε να μας πείτε? Κοίταξε. Όταν χάνεις ένα παιχνίδι και χάνεις συνέχεια, δεν έχει λόγια. Αλλά είπαμε εμείς, αυτή είναι η δύναμή μας. Όσο μπορούμε, κάθε φορά λέμε λίγο παραπάνω. Αυτοί είμαστε όσο μπορούμε, τι να κάνουμε. Τα παιδιά δουλεύουν, πρώτη χρονιά τους. Εμείς μεγαλώνουμε. Πάντως στο πρωτάθλημα μέχρι στιγμής έχετε πάρει πολλές εμπειρίες. Η ομάδα μπορεί να σωθεί αν συνεχίσει το πρωτάθλημα αυτό. Έχει παιχνίδια η ομάδα που μπορεί να τα πάρει. Υπάρχουν παιχνίδια. Τώρα, άμα δεν πας σε ένα παιχνίδι, έχεις χάσει 3 βαθμούς και πας και μείον 3. Είσαι τελειωμένος. Δεν έχει νόημα δηλαδή. Εγώ κλείνοντας θέλω να πω πως είναι μεγάλο κρίμα. Πρέπει η ομάδα να συνεχίσει. Γιατί σας Η ομάδα ακούσαμε... πρέπει να συνεχίσει, το ξέρουμε όλοι και μόνο για τη Σάμο. Εντάξει, τώρα η εβδομάδα ήταν έντονη, θέμα Ομοσπονδίας. Τα άμαθε όλος ο κόσμος, μας έχουν να μην πω. Οκ. Εμείς δίνουμε το παρόν. Γιατί αν φεύγαμε εμείς, που είμαστε τελευταία ομάδα, να φύγουν και άλλες τελευταίες των άλλων ομίλων, να φύγουν και να μείνουν 5 ομάδες, να κάνουν το πρωταθληματάκι τους, να κάνουν τη γιορτούλα τους, όπως γουστάρουν. Εμείς συνεχίζουμε στην περιφέρεια, ακόμα και σήμερα ήταν σχεδόν γεμάτο το γήπεδό μας. Είδαμε κάποιες δηλώσεις εκατέρωθεν από τον Ιωνικό Σάμο, από εσάς και από την Ομοσπονδία. Η Ομοσπονδία πάει να δικαιολογήσει τα δικαιολόγητα. Η Ομοσπονδία είναι επίοικος απαράδεκτη και με τις δηλώσεις που κάνουν. Όταν βγαίνουμε και λέμε ότι ξέρετε κάτι, τηλεφωνικώς δώστε μας μία, μας διαψεύδουν, είπατε 3-4 με τα χαρτιά. Κρίμα, δεν πειράζει όμως. Τώρα είναι ο Ιωνικός. Αύριο θα είναι κάποια άλλη ομάδα. Είδαμε κάποιες δηλώσεις για τον τελικό του κυπέλου που έγινε στη Σάμο. Όπως ξέρουμε, ο Δήμος Σάμο έβαλε τα έξοδα για να γίνει αυτός ο τελικός. Αυτό δύο λόγια γι' αυτό. Όλη η Σάμος το ξέρει. Όταν διαβάσαν τις δηλώσεις του Γενικού Γραμματέα, όλη η Σάμος γέλαγε. Είναι ντροπή. Κάποιοι που δεν ξέρανε, κάποιοι στη Βόρεια Ελλάδα που πήραν μέρος στα σχόλια, δεν ξέρανε. Στην Αθήνα δεν ξέρουν, αλλά να μάθουν ότι τα έβαλε όλα η Σάμος. Όλα ο Δήμος Σάμου, για όλη την Ομοσπονδία όλα τα έξοδα η Σάμου, δεν μας κάνουν καμία χάρη. Όταν θέλει να κάνει διαοργάνωση η Ομοσπονδία, ψάχνεται να βρει πού θα την πάει για να καλύψουν τα έξοδά τους. Και στην τελική παίζανε και σε ένα γήπεδο γεμάτο. Έχουμε δει τελικούς με 50 άτομα. Και να μην πω και τη φιλάθλους μέσα που πετάνε αντικείμενα. Εδώ πέρα το γήπεδό μας στο Πυθαγόρα ήταν γεμάτο, ήταν γιορτή. Άμα θέλουν κάτι άλλο να μας το πούνε. Εντούτοις τα σχόλια ήταν όλα υπέρ του Ιωνικού Σάμου. Όλα υπέρ της Σάμου. Όλα βλέπουν την προσπάθειά μας. Εμείς είπαμε δεν έχουμε κάνει μεταγραφές. Μαζέψαμε τα ντόπια παιδιά. Εντάξει, αυτή είναι η δύναμή μας. Δεν μπορούμε παραπάνω, αλλά συνεχίζουμε όμως. Το πιο εύκολο θα ήταν να πούμε παίξαμε την Παναχαϊκή, γεμίσαμε το γήπεδο. Άντε, γεια σας. Πήγαμε και στη Λαμία και δεν ξέρουμε για το επόμενο. Εμείς συνεχίσαμε. Κλείνοντας θέλω να πω και εύχομαι σε 2 εβδομάδες από τώρα να τα ξαναλέμε. Μακάρι για όλα αυτά τα παιδάκια που έρχονται στην Κερκίδα. Να βλέπουν το άθλημα. Εμείς είμαστε εδώ και σας στηρίζουμε. Είσαστε εδώ και μας το έχετε δείξει κιόλας. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ.